Είμαι στην ευχάριστη θέση να έχω στην τηλεφωνική γραμμή την Dr. Άρτεμις Πισιμόπουλος για να μας μιλήσει, να μας ενημερώσει και να μας χαρίσει λίγη από την πλούσια γνώση της. Dr. Πισιμόπουλος, καλό απόγευμα στην Ουάσιγκτον, καλημέρα μάλλον στην Ουάσιγκτον, από την Κύπρο. Καλό απόγευμα σε εσάς. Καλημέρα από την Ουάσιγκτον. Είναι τιμή μας που μιλάμε μαζί σας. Και εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη διότι με ενδιαφέρει πάρα πολύ η πρόοδο που κάνει γενικά για τη δίαιτα και για τα ω3 ο κύριος Παναγιώτης Λίγκης. Αρχικά, Dr. Πισιμόπουλος, θα ήθελα να σας παρουσιάσω στους ακροατές και να πω μερικά πράγματα σχετικά με εσάς. Να πω ότι είστε η πρόεδρος του Κέντρου Γενετικής Διατροφής και Υγείας, ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός στην Ουάσιγκτον από το 1990. Είστε ο πρόεδρος των ω3 πολυακόρευτων λιπαρών στον κόσμο. Και να πω επίσης ότι είστε επιστοποιημένοι από πολλές και παγκόσμιες επιτροπές που αφορούν την παιδιατρική, την υγεία και την διατροφή. Συγγραφέας πολλών βιβλίων που αφορούν την υγεία και τη διατροφή, τα οποία βιβλία σας κάνουν το γύρο του κόσμου μεταγλωτισμένα σε διάφορες γλώσσες. Και επίσης η Δόκτωρα Σιμόπουλος είναι βραβευμένη με πολλές τιμητικές διακρίσεις. Κυρία Σιμόπουλος, τα διαπιστευτήρια σας είναι πάσης αμφιβολίας πάρα πολλά και σεβαστά, και η αλήθεια είναι ότι με αγχώνει πάρα πολύ, γιατί δεν ξέρω τι να πρωτοπώ και τι να αφήσω πίσω. Είναι ένα μεγάλο το βιογραφικό σας και ειλικρινά είναι τιμή μου που μιλώ μαζί σας σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα λοιπόν και εγώ και οι ακροατές του Radio Zenith να εκμεταλλευτούμε αυτή τη γνώση που έχετε, γιατί πιστεύω ότι είστε ο κατάλληλος άνθρωπος για να μας ενημερώσει και να μας διαφωτίσει όσο αφορά γενικά το ω3 και την επίδραση αυτού στον οργανισμό μας. Ναι, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να σου πω ότι τις έρευνες που έκανα ήταν τότε που ήμουν στο National Institutes of Health, διότι με ενδιέφερε πάρα πολύ γενικά τις γνώσεις που πρέπει να έχει κανείς για μια υγιεινή διατροφή. Και φαντάσου την έκπληξή μου όταν ανακάλυψα ότι πράγματι η πιο υγιεινή διατροφή ήταν η διατροφή που είχαμε εμείς οι Έλληνες πριν το 1960. Και ένα πολύ χαρακτηριστικό αυτής της διατροφής ήταν ότι τα ω6 και τα ω3 απαραίτητα λιπαρά οξέα ήταν σε μια balance, δηλαδή είχαμε τις ίδιες ποσότητες από τα ω6 και ω3, τα οποία τα παίρναμε από τη διατροφή μας. Λοιπόν, αυτές οι δύο κατηγορίες, τα ω6 και τα ω3, λέγονται απαραίτητα λιπαρά οξέα, διότι ο οργανισμός μας δεν μπορεί να τα δημιουργήσει. Πρέπει να τα παίρνουμε κατευθείαν από την διατροφή. Αυτό λοιπόν που συνέβη στις δυτικές χώρες είναι ότι άρχισαν να κάνουν σπορέλαια, να κάνουν λάδι από τα σπορέλαια και αύξησαν πάρα πολύ τα ω6 λιπαρά οξέα, τα οποία βρίσκονται σε πολύ μεγάλο βαθμό στο ηλιέλαιο, στο καλαμποκέλαιο και τέτοιου είδους έλαια. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι που δημιούργησε πολλά προβλήματα, διότι τα ω6 είναι φλεγμονώδη, αλλά συγχρόνως πίζουν και το αίμα πολύ πιο πολύ και έτσι δημιουργούν καταστάσεις όπως αυξάνουν τις ασθένειες για τα καρδιολογικά νοσήματα, για την πίεση, οτιδήποτε οφείλεται σε φλεγμονή, και ειδικά είναι σήμερα κάτι που πρέπει όχι μόνο να το αποφεύγουμε, αλλά να κάνουμε κάθε προσπάθεια να κατεβάσουμε τα ω6 διατροφή μας και να ανεβάσουμε τα ω3, τα οποία βρίσκονται βέβαια στα ψάρια σε πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά συγχρόνως και στο canola oil. Και ανακάλυψα εγώ ότι όταν οι κότες τρώνε γρασίδι, το αυγό περιέχει ω3 σε ίδια ποσότητα με τα ω6, δηλαδή το αυγό από την κότα, σύμφωνα με την παραδοσιακή διατροφή που είχαν τότε, είναι ένα τέλειο φαγητό, ενώ στις δυτικές χώρες, επειδή τρέφουν τις κότες με καλαμπόκι, έχουν ένα όρο ω6 προς ω3 20 φορές παραπάνω. Λοιπόν, μετά που κάναμε αυτή την ανακάλυψη και δημοσιεύθηκε, πολλές εταιρείες σε όλο τον κόσμο χρησιμοποιούν the Greek egg, όπως το λέω εγώ, ως μοντέλο, και αλλάζουν τη διατροφή της κότας και έτσι η κότα κάνει ένα τέλειο αυγό όπως αυτά που κάνει ο κύριος Λίγκης. Λοιπόν, τα ω3
πρέπει να τα έχουμε στη διατροφή μας, πρέπει να κάνουμε κάθε τρόπο να τα αυξήσουμε, πρέπει να κατεβάσουμε τα ω6, να γυρίσουμε πίσω στην καθεαυτού ελληνική διατροφή πριν του 1960, διότι είναι απαραίτητα στην ανάπτυξη του βρέφους, ακόμα και όταν η γυναίκα είναι έγκυος πρέπει να είναι βεβαίω ότι παίρνει αρκετά ω3, διότι είναι απαραίτητο για την ανάπτυξη του εγκεφάλου και της οράσεως στο παιδί. Και ειδικά τώρα τελευταία έχει αποδειχθεί ότι πράγματι τα ω3 είναι απαραίτητα ακόμα όσον αφορά τη μνήμη και όσον αφορά το γύρας, δηλαδή ελαττώνουν τον τρόπο με τον οποίο γυρνά κανείς. Δηλαδή διατηρείται νέος πολύ περισσότερο, διότι δυναμώνει και τους μυς και την όραση και τη μνήμη, τον εγκέφαλο και αποφεύγουν τα καρδιολογικά νοσήματα, ακόμα και το πάχος αυξάνει με τα ω6 ενώ ελαττώνεται με τα ω3 και έτσι κατά αυτόν τον τρόπο μπορείς να προφυλάξεις τον άνθρωπο και από την παχυσαρκία και το διαβήτη και την πίεση. Πολύ ωραία. Δόκτωρ Σιμόπουλος, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Πολλές φορές ακούμε τους γιατρούς να μας λένε για ω3 σε μορφή χαπιών. Ποια είναι η διαφορά το ω3 να το παίρνουμε από τις τροφές κατευθείαν παρά να το παίρνουμε από ω3 σε μορφή χαπιών? Ναι, κοίταξε, στην πραγματικότητα ο καλύτερος τρόπος είναι να γυρίσουμε πίσω όπως ήταν η διατροφή του ανθρώπου διαμέσου των αιώνων και όπως ήταν η ελληνική διατροφή πριν το 1960, που τα ω3 ευρίσκονται παντού. Για τον εξής λόγο. Οι κότες με το να τρώνε γρασίδι είχαν ω3 στον κορκό του αυγού. Τα ζώα επειδή έβοσκαν είχαν ω3 στο κρέας τους. Έπειτα το ελληνικό λάδι έχει το λιγότερο ποσοστό από ω6. Πάρα πολύ λίγο, 6 με 8%. Ενώ το καλαμβοκέλιο είναι 66% και το ηλιέλαιο είναι 77% σε ω6. Λοιπόν, όταν έχεις μία διατροφή που τα ω3 ευρίσκονται σχεδόν σε κάθε φαγητό που τρως, διότι όταν τα ζώα τρέφονται με γρασίδι, το γάλα έχει ω3, το τυρί έχει ω3. Όταν κάνεις χιλοπίτες με ω6 από κότες που τρώνε γρασίδι και μεταχειρίζεσαι γάλα και αυγά, αυτές οι χιλοπίτες είναι πάρα πολύ θετικές και διαφέρουν πολύ από τα μακαρόνια που τρώνε οι Ιταλοί, παραδείγματος χάρη, που είναι απλώς άσπρο αλεύρι και νερό. Όταν έχεις μια τέτοια διατροφή δεν χρειάζεσαι supplements. Ξέρεις, δηλαδή το να παίρνεις καψούλες. Όταν όμως έχεις μια διατροφή όπως αυτή που έχουμε εμείς στην Αμερική, αναγκάζεσαι να πάρεις καψούλες, γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Άρα τις καψούλες τις έχουν δημιουργήσει ας πούμε σε χώρες οι οποίες δεν έχουν υποτίθεται τα ζώα την σωστή διατροφή για να τη μεταφέρουν στον άνθρωπο. Ακριβώς. Ό,τι τρώνε τα ζώα και τρώμε εμείς το κρέας τους ή πίνουμε το γάλα τους, έτσι γίνεται και ο μεταβολισμός στον εγκέφαλο. Γι' αυτό η διατροφή, η κανονική διατροφή, η διατροφή διαμέσου των αιώνων, η ελληνική διατροφή πριν το 1960 είναι απαραίτητα για την υγεία του ανθρώπου. Ωραία. Γι' αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτά που κάνει ο κύριος Λίγκης και τα αυγά του, τα οποία έχουν ω3 και τα χρησιμοποιεί σήμερα να κάνει τα γλυκά πριν του Πάσχα, τυφλάουνες και συγχρόνως τα αυγά, τα κόκκινα αυγά για το Πάσχα. Θέλω να το συγχαρώ για όλα αυτά που κάνει. Και εμείς τον συγχαίρουμε και ο λόγος που έχουμε σήμερα την τηλεφωνική επικοινωνία μαζί σας είναι για να ενημερώσουμε και τον κόσμο τι είναι αυτό το ω3 που μας ρωτάνε συνεχώς. Γιατί οι φλαούνες του σύμφωνα έχουν ω3 και η διαφορά από άλλες φλαούνες, ας πούμε. Αυτό το ερώτημα παίρνουμε συνεχώς και αυτό θέλαμε να μάθουμε. Διότι τα ω3 είναι απαραίτητα για την ανάπτυξη και την υγεία του ανθρώπου και πρέπει να τα παίρνουμε από τη διατροφή μας. Και όταν έχεις φαγητά ή γλυκά που γίνονται από αυγά που έχουν ω3, είναι θρεπτικά και απαραίτητα για την ανάπτυξη του ανθρώπου. Εγώ δεν τρώω ποτέ αυγά εδώ στην Αμερική που έρχονται από κότες που τρέφονται με καλαπόκι. Όχι μόνο εγώ, όλοι εδώ οι γιατροί που έχουν τις γνώσεις. Αυτοί που δεν έχουν γνώσεις τρώνε οτιδήποτε. Έχετε κάτι άλλο να συμπληρώσετε, να πείτε στους ακροατές μας έτσι ώστε να ενημερώσουμε τους ακροατές έτσι ώστε να τρέφονται καλύτερα και να μπαλανσάρουν το ω3 στον οργανισμό? Ναι, νομίζω ότι αυτό που λέω σε ελληνικό ακροατήριο και βέβαια η Κύπρος
θεωρώ τους Κύπριους Έλληνες, είναι απαραίτητο να κατανοήσουμε ότι η δική μας διατροφή πριν το 1960 ήταν η καλύτερη διατροφή από οπουδήποτε άλλες χώρες που έκαναν εξετάσεις και κλινικές επιστημονικές παρατηρήσεις. Και αυτό οφείλεται στο ότι το λάδι έχει το λιγότερο ποσοστό από το ω6 και επειδή εκείνη την εποχή τα ζώα έβοσκαν, παίρναμε ω3. Σήμερα λοιπόν, επειδή ακόμα δεν έχουμε φτάσει σε σημείο που να αλλάξουν τη διατροφή των ζώων, οποιοδήποτε αλλάζει τη διατροφή, όπως κάνει ο κύριος Λίγκης, νομίζω χρειάζεται να τον θαυμάσει ο κόσμος και να καταλάβει ότι αυγά που είναι εμπλουτισμένα με ω3 και τροφές και φαγητά που γίνονται με ω3 είναι πιο θρεπτικές, διότι τα ω3 είναι απαραίτητα για την υγεία και για την πρόληψη των χρόνιες ασθένειες και συγχρόνως για την κανονική ανάπτυξη του παιδιού. Πολύ ωραία. Άρα εμείς σαν Κύπρος και σαν Ελλάδα έχουμε τις κατάλληλες προϋποθέσεις για να μπορούμε να έχουμε πιο εύκολα ω3 μέσα στις τροφές μας. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Το μόνο λάδι που θα μεταχειριζόσαστε είναι το ελαιόλαδο ή αν μεταχειρίζεσαι ελαιόλαδο μαζί με κανόλα, το οποίο να έχει ω3, είναι πολύ εντάξει. Αλλά αυτό που είναι απολύτως απαραίτητο είναι τα αυγά, διότι τα αυγά όταν είναι εμπλουτισμένα με ω3 είναι μια τέλεια τροφή. Όπως είναι το γάλα όταν προέρχεται από ζώα που βόσκουν. Εξάλλου και τα αυγά νομίζω πως μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε πάρα πολλές συνταγές. Και στα γλυκίσματά μας και παντού, ναι. Είναι από τα μόνα υλικά που μπορούμε να... Οπουδήποτε χρειάζεται αυγό και είναι εμπλουτισμένο το ω3, είναι το καλύτερο που μπορείς να κάνεις για την υγεία σου. Και αυτά τα αυγά δεν ανεβάζουν τη χολεστερίνη. Και να τρως αυγά, ένα αυγό κάθε μέρα είναι πάρα πολύ καλό. Και τα κόκκινα αυγά φέτος επίσης να είναι όλα εμπλουτισμένα με ω3. Έχετε κάτι άλλο να επισημάνετε, κυρία Σιμόπουλος? Δεν νομίζω, απλώς εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη που έχουμε το interview και είμαι πολύ ευχαριστημένη που ο κύριος Παναγιώτης Λίγκης να πούμε προωθεί τα ω3 εμπλουτισμένα αυγά και όπως καταλαβαίνω θα συνεχίσει να εμπλουτίσει και άλλα τρόφιμα και μάλιστα θέλω να πω ότι η αρτοπία του κυρίου Σύφωνα που κάνει τώρα τις φλάουνες φέτος μαζί με αυγά που είναι εμπλουτισμένα με ω3 είναι κάτι που θέλω να τους συγχαρώ και είμαι πολύ ευχαριστημένη που βλέπω αυτή την πρόοδο. Και κάτι παρόμοιο θα αρχίσει να γίνεται τώρα και σε άλλα μέρη της Ελλάδος, ειδικά στην Πελοπόννησο. Ωραία. Να πούμε ακόμη ότι εκτός από τις φλαούνες μπορούν να κατασκευαστούν οτιδήποτε έχει να κάνει με τροφή από ω3 αν έχει την κατάλληλη διατροφή, η κότα στην περίπτωση για το αυγό ή η κότα σαν κρέας, ας πούμε, μπορεί να γίνει. Βέβαια, απολύτως. Και επίσης και τα πρόβατα και οτιδήποτε άλλο. Τα πάντα. Μάλιστα εδώ στην Αμερική έχουν αυτό το λεγόμενο grass-fed beef, δηλαδή βοδινό κρέας που προέρχεται από ζώα που τρώνε μόνο γρασίδι. Και το γράφει όταν πας σε ένα ρεστοράν, σου λέει, σε ένα εστιατόριο σου λέει ότι αυτό προέρχεται από ζώα που τρέφονται μόνο με γρασίδι. Το ίδιο με κρέας κότας, αρνί, όλα αυτά. Μάλιστα σε πολλά μέρη τα λένε και organic και εμπλουτισμένα με ω3. Εδώ στην Αμερική υπάρχει ένα μια μεγάλη κίνηση προς αυτή την κατεύθυνση. Κυρία Σιμόπουλε, θα ήθελα να σας ρωτήσω, το γρασίδι που λέτε, εννοείται το γρασίδι το συνηθισμένο που έχουμε στον κήπο μας, ας πούμε, ή είναι κάτι διαφορετικό? Ναι, αυτά τα γρασίδι και άγρια χόρτα. Οτιδήποτε άγριο περιέχει ω3 λιπαρά-οξέα. Τα άγρια χόρτα που τρώμε περιέχουν ω3 λιπαρά-οξέα. Και είναι εμπλουτισμένα και σαν τα antioxidants και είναι πάρα πολύ ωφέλιμα. Άρα τα χόρτα λοιπόν, που... Ναι. Αλλά για να έχουμε λίγο παραπάνω είναι απολύτως απαραίτητο στη διατροφή της κότας βάζουν λιναρόσπορο, άλλοι βάζουν ψαρέλα, είναι διάφορες τροφές που μπορούν να αυξάνουν τις τροφές των ζώων. Μπορούμε να το βρούμε και το ω3 στα ψάρια, εάν αυτά τα ψάρια δεν έχουν υποστεί... Τα ψάρια, κοίταξε, όλα τα ψάρια περιέχουν ω3. Αυτά που περιέχουν περισσότερο από άλλα είναι οι σαρδέλες, οι ρέγγες,
και νομίζω όλα τα ψάρια της Μεσογείου έχουν αρκετά ω3. Αλλά δεν το τηγανίζεις με σπορέλαιο, διότι αν το τηγανίσεις με σπορέλαιο χάνει όλα τα ω3, επειδή το ψάρι στο τηγάνισμα απορροφά τα ω6. Λοιπόν, να μην τηγανίζει ο κόσμος τα ψάρια με σπορέλαια και να μην μεταχειρίζεται το σπορέλαιο πουθενά. Τα ψάρια τα οποία έχουν τύχει μιας διατροφής, τα ηχθειοτροφίας που λέμε για τα ψάρια, τους οποίους είναι συγκεκριμένη η τροφή, έχουν κάποια διαφορά στο ω3 τους? Ναι, υπάρχει διαφορά. Ναι, υπάρχει διαφορά. Τα ψάρια που προέρχονται από farmers, aquaculture, από αυτά που είναι άγρια στη θάλασσα. Αυτά που είναι άγρια στη θάλασσα έχουν περισσότερο ω3 και λιγότερο ω6 και λιγότερο κορεσμένο λίπος. Τώρα όμως εδώ στην Αμερική προσέχουν πάρα πολύ πώς τρέφονται αυτά τα ψάρια όταν είναι καλλιεργούμενα. Παρόλο ότι έχουν λιγότερο ω3, έχουν αρκετά ω3, είναι ακόμα πάρα πολύ ωφέλιμα για την υγεία. Αλλά το καλύτερο απ' όλα είναι σαρδέλα από τη θάλασσα. Κυρία Σιμόπουλος, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για τις γνώσεις που μας δώσατε. Είμαι σίγουρος ότι οι ακροατές μας έχουν μάθει πάρα πολλά από εσάς. Νομίζω ότι ήταν από τις πιο επικοδομητικές συνεντεύξεις που έχω πάρει μέχρι τώρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή Ανάσταση. Επίσης. Θα χαρούμε όταν έρθετε στην Κύπρο να έρθετε από εδώ, να έχουμε πιο πολύ χρόνο, να μιλήσουμε και για πάρα πολλά πράγματα που έχετε εσείς στη γνώση σας. Ναι, εντάξει. Ωραία, σας ευχαριστώ και δίνουμε ραντεβού στην Κύπρο τότε. Εντάξει, ναι. Γεια σας.